Όποιος γυρίζει, Κερδίζει. Όποιος γυρίζει, κερδίζει. τρόπος της τύχης. Μου είπανε Νατάσα Κουβελά, μου λέει πρέπει να πιάσουμε λέει, και την K-pop σκηνή που είναι πολύ δημοφιλή αυτόν τον καιρό. Οπότε μαζί με το να κάνω και το μικρό χορευτικό. Θέλω βοήθεια, Νατάσα Κουβελά. K-pop music είναι πολύ ψηλά τώρα. Κάνω Διαθέσιμη. η Νατάσα Κουβελά και K-pop και όλα τα είδη παρακαλώ. Καλησπέρα, καλώς ήρθατε. Καλησπέρα, Νατάσα. Θα βάλουμε και το Σάβα και τη Θωμαή και τον Νικόλα, γιατί αυτά τα K-pop groups συνήθως είναι πολλά άτομα, έτσι 5, 6, 7 κτλ. Και κάνουν αυτά τα χορευτικά. Πάμε λοιπόν με χορευτικό μαζί χέρια. Όποιος γυρίζει. Κερδίζει. Τέλειο. Είμαι βέβαιος για την επιτυχία σήμερα. Είναι δεδομένο. Κοιτάξτε πώς ξεκινήσαμε, με τι συγχρονισμό, με τι αρμονία, τι τελειότητα. Πάμε και κατηγορία για λεξομαχία. Η κατηγορία είναι αργό. Καλά, τώρα είναι εύκολο πια. Πες το. Τον Πόσο. 1-0, έτσι λέγεται αυτό στην ποδοσφαιρική γλώσσα. 1-0, 1-0 για τον Νικόλα που θα ξεκινήσει να γυρίζει αμέσως τώρα. Καλώς ήρθες. Καλώς σας βρήκα. Μην πεις τώρα έχω έρθει με τα πόδια μένω εδώ παραδίπλα. Όχι, όχι. Πού μένεις? Έχω έρθει με το λεωφορείο για να φύγω με τα μάξι. Με το λεωφορείο. Κτέλ, δηλαδή στυλ. Τέλος. Προνοήσει. Όπα, περίμενε. Πες μου χιλιόμετρα. Μην πεις πολύ χιλιόμετρα, πες μας. 450. Α, Και 450 και βάλε. Είναι πάρα. Λοιπόν, προς τα πάνω. προς τα πάνω. Λοιπόν, Βόλο βάζω και λίγο πιο πάνω να βάλω. Να βάλω. Βόρεια βορειοδυτικά. Αμάν, Μακεδονία είσαι. Κέρκυρα. Κέρκυρα, έχεις φύγει αρκετά. Πολύ. Καλώς όρισες λοιπόν, Καλώς σας βρήκα. Κερκυρέ Νικόλα. Καλή επιτυχία. Πάνε τα 250 ευρώ. Ακούμε το Σάβα. Θα το λύσω. Εντάξει, Σάβα. Πέταγμα κρίκων σε μπουκάλια. Πέταγμα. Είναι το γράμμα Γ, το οποίο δεν ακούστηκε από τον Νικόλα μας. Σε περίπτωση που και εσείς δεν αντιληφθήκατε τι πήγε λάθος στην απάντησή του, δεν πρόφερε το Γ. Το άκουσε ο Σάββας άλλωστε αυτό και αμέσως μετά πήρε το εύκολο κατοσταρικάκι χωρίς να ιδρώσει και ιδιαίτερα. Και είναι και πρώτος, καλά. Έτσι κι αλλιώς ήσουν πρώτος από τη στιγμή που έχασε τα μισά της λεφτά η Θωμαή. Είχε 5,30, τώρα είσαι στα 6,30. Η Θωμαή είναι στα 300 και έπεσε τρίτη από πρώτη. Και παρότι δεν τα κατάφερε στο τέλος ο Νικόλας, κερδισμένος βγήκε. Έχει 400 ευρώ αυτή τη στιγμή. Προχωράμε σε fast track. Κάθε 5 δευτερόλεπτα και 1 γράμμα θα ξεκινήσει σε λίγο ο Νικόλας. Το σε λίγο είναι μόλις πάρουμε κατηγορία. Η κατηγορία είναι στον αθλητισμό. Νικόλα, ξεκινάς. Το Σίγμα. 4. Μόλις ανοίξει το 4ο γράμμα, ο Σάββας επιλέγει το επόμενο. Το τάφ. Θωμαή, Το Κάπα. έχετε πλέον όλοι τα πρώτα σας χρήματα. Πλησιάζουμε, Σάββα. Θα πω ένα γράμμα και θα το λύσω. Ποιο είναι το γράμμα? Το φι. Ωραία. Και πάει για 6 εκατοστάρικα που είναι σπουδαίο ποσό για τον πρωτοπόρο μας. Αριθμός παίκτη στη φανέλα της ομάδας. Μπράβο σου. Πώς αλλιώς, γιατί αυτό βοηθάει πάρα πολύ τον κόσμο στο γήπεδο για να μπορέσει, πώς να το θέσω κόμψα, να επιχειρηματολογήσει με τον ποδοσφαιριστή όταν ξέρει το όνομά του. Λέει ρε 4 και του λέει μετά τα διάφορα, τον επενεί και τα σχετικά. Ξέρετε πώς πάει αυτό στον αθλητισμό. Ξέρεις το νούμερο, ο 4, ο 7 και ο 15. Λοιπόν, 1.230 ευρώ είναι το νούμερο στη φανέλα του Σάβα που πάει πάρα πολύ καλά. Έχει ξεφύγει ήδη κοντά στο χιλιάρικο η διαφορά του από τη Θωμαή και τον Νικόλα που επίσης έχουν πολύ καλό χρηματικό ποσό. Η λεξομαχία τώρα έχει 200. Η κατηγορία είναι αναγραμματισμοί.
Θωμαή. Σακούλα καλούσα. Σωστή. Λοιπόν, παρότι δεν ήταν σίγουροι. Άκου τώρα, Νατάσα, τι γίνεται. Μια και δεν έχει ξεκινήσει ακόμα αυτό ο γύρο, να πω ότι μου θυμίζει ηθοποιό σου, επειδή μοιάζει με κάποιον. Σίγουρα. Ναι, με τον Captain America, πώς τον λέει τον ηθοποιό. Έλα, ρε φίλε. Ναι. Με τον Chris Evans. Λοιπόν, Chris αυτό Evans. δεν το είχα σκεφτεί εγώ. Του φέρνει λιγάκι του Captain America. Αλλά εμένα μου κάνει και ένα συνδυασμό και Sam Rockwell μαζί με Γιώργο Λεμπέση. Το έχω τερματίσει, έφυγα. Λοιπόν, κατηγορία παρακαλώ να θυμίσουμε στον διασταύρωση Steve Rogers, Λεμπέση και Rockwell. Η κατηγορία είναι με το ίδιο όνομα. Ορίστε, να, μπορεί να έχουν το ίδιο όνομα. Έχουμε κοινό όνομα στην κορυφή. Από κάτω είναι διαφορετικά πρόσωπα. Τι λες τώρα. Όμπο. Κάτσε για να το φτιάξουμε λίγο. Να πούμε ότι ήρθε κουτί του έκατσε χρεοκοπία εδώ. Παίζει και η Θωμαή μετά από πάρα πολλή ώρα. Γιατί τα αγόρια μας εδώ πέρα του δώσαν και κατάλαβε. Εκτός από όλα τα λέγανε και δεύτερες ευκαιρίες. Αλλά εδώ χρεοκοπεί, χάνει και τη σειρά του και παίζει ο Σάββας που θέλει να βρεθεί ξανά στην πρώτη θέση. Δεν θα γυρίσω, θα το λύσω, δεν νομίζω ότι με συμφέρει. Αν το λύσεις είναι 100 ευρώ. Αν είσαι εντάξει με αυτό το ποσό, σε ακούμε. Emma Stone, Watson, Thompson. Emma Stone, η αγαπημένη του Λάνθιμου, Emma Watson και Emma Thompson ήταν τα τρία πρόσωπα που ψάχναμε από τον χώρο του Hollywood βεβαίως και έχουμε 100 ευρώ για τον Σάββα. Θα πω ένα γράμμα και θα το λύσω. Βέβαια. Το φι, 6 ολόκληρα εκατοστάρικα δικά σου. η παρεγκεφαλίδα χωρίζεται σε 3 μέρη. Τα παίρνει. Και κυριαρχεί και σε αυτή την φάση με το fast track και το δεύτερο. Νομίζω και στο πρώτο τα έχεις πάει εξαιρετικά και με το δεύτερο θα πηγαίνει εξίσου καλά. Πάλι 600 ευρώ. Τα έχασε νωρίτερα τα 615 και έβγαλε 2 φορές τα 600 ευρώ στα fast track. Οπότε έχεις 1755 και την πρώτη θέση. Θα μπορούσες να έχεις 2.000 και πάνω. Παρ' όλα αυτά η πρώτη θέση είναι δική σου και χτίζει και μια διαφορά 500 ευρώ. Προθάλαμος. Άλλα 100 ευρώ για το Σάββα που προηγείται και Θωμαή. Έχεις αρκετά χρήματα. Πάρε 2-3 φωνήεντα να βοηθήσει τον εαυτό σου. Δεν το έκανες και όταν είχες 1000 και όταν είχες 900 και όταν είχες 500 και παρέμεινες Ποτέ. σε αυτό το χαμηλό ποσό. Τελευταίος γύρος. Τουλάχιστον Θωμαή θα παίξει πρώτη και αυτό είναι ίσως το πιο σημαντικό που έχεις σε αυτό τον τελευταίο γύρο. Κατηγορία. Η κατηγορία είναι στίχος ποίηματος. Ένα ποίημα της Κικής Δημουλά. Αρχίζουμε με 80. Θα πω το σίγμα. Πολύ κακό. Άτυχη, άτυχη, άτυχη. Νικόλα. Η διαφορά του Νικόλα από τον πρωτοπόρο Σάββα είναι πάρα πολύ μικρή. Έχει 1.630 ευρώ μαζί με τον πόνους, κυνηγά τα 1.855, δηλαδή 225 ευρώ διαφορά. Πρώτο γύρισμα, χρεοκοπία. Αν είναι Τουλάχιστον δυνατόν. τώρα. Δεν μπορούσε να πάει χειρότερα, ναι. Σάβα, τρίτος έπαιζες, τελικά βρέθηκα. πρώτος βρέθηκες. Θα πω το ταφ. Το σηκώνεις ή όχι. Είσαι στα 2.000 και 205 ευρώ. Θα γυρίσω. Τι γλίτωσες. Θα πω το νι.
Θα πω το πι. €400 στο πορτοφόλι, κοντά 2.500 χιλιάρικα. Θα αγοράσω το α. 6. Στίχος ποίηματος, Κική Δημουλά. Θα πάρω και το όμικρον. Το έφερες, ρε φίλε. Το κυνήγεις από εδώ, το κυνήγεις από εκεί. Ναι. Το έφερε επιτέλους. Θα πω το ξύ. Ένα εκπληκτικό πρόγραμμα για να ξενιάζεις με τα πάνω κάτω. Με το που γυρίσεις από το πάρεις, αυτό να πάρεις. Είσαι πολύ δυνατός παίκτης. Είσαι πολύ δυνατός παίκτης. Δεν θέλεις καν τη βοήθειά μου για να σηκώσεις το 500. Άμα θέλεις, έρχομαι, δεν έχω πρόβλημα. Κοντά στα 3 χιλιάρικα πλέον. 2.755. Θα αγοράσω το γιώτα. Και το ήτα. Το έχεις βρει. Μου λείπει η τελευταία λέξη. Γιατί αν το είχε βρει, θα ήταν σαν να μπαίνει η άνοιξη κανονικά. Δεν το έχει βρει όμως. Κοντά είναι. 500 €. Να πάρω και το ε. Του λείπει η λέξη στην τρίτη σειρά για να πάει τελικό. Θα ήθελες πάρα πολύ να σταματήσεις στη δεύτερη ευκαιρία για να είσαι λίγο πιο άνετος. Πρέπει να πετύχεις γράμμα Το φι. και θα το πετύχεις γιατί το βλέπεις. Μέχρι τώρα άνοιξε ό,τι έβλεπες. Το έχω βρει στο μεταξύ. Το λες τόσο χαλαρά, σαν να μην πάρεις, ξέρω εγώ, Όλο. 2.555 €. Πριν το λύσεις, που σημαίνει τελικός για σένα, να ρωτήσουμε τελείως τυπικά αν το ερωτηματικό αυτό σε ενδιαφέρει στο σημείο που βρισκόμαστε. Όχι. Άλλωστε, αν θα έχει κάτι καλό, θα έχει 200 €. Διαφορετικά χρεοκοπία, σε ακούμε. Φταίει που πάντα βιάζεται η άνοιξη. Τελειώνει γρήγορα η άνοιξη. Γεια σου, Πρεσάβα. Και φταίει που πάντα αργεί η διάθεσή μου, συμπληρώνεται ο στίχος και γι' αυτό δεν τελειώνει τα ποίηματα και μένουν ατελείωτα. Η Κική Δημουλά τα αφήνει ατέλειωτα. Η Κική Δημουλά έχει γράψει το συγκεκριμένο στίχο και 500 € για σένα που γράφει τη δική σου προσωπική ιστορία. Στον τροχός νικητή Σάβα έφτασε μέχρι το τέλος και έχει σχεδόν 2.500 χιλιάρικα. Για την ακρίβεια 2.555, λίγο παραπάνω, χάρη στον τελευταίο γύρο που σου ήρθαν όλα δεξιά. Τα λέμε τελικό σε λίγο. Θωμαή και Νικόλα, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Τελικός δίπλα στο Κασκάι. Για να έρθετε να παίξετε και εσείς, μπείτε στη σελίδα μας trojos.star.gr. Δίπλα στο Κασκάι με ένα μπαλαντέρ, με ένα δρομολόγιο τώρα. Πόσο εύκολο είναι να φύγεις από εδώ για Βέρεια, τίποτα. Ο δρόμος είναι ανοιχτό, Σάβα. Και τα σκυλιά δεμένα και τα παραπάνω γράμματα σε περιμένουν και γύρισε τον τροχό της τύχης. Νούμερο 10. Καλό. Το καλό. Το καλό. Θα είναι καλό. Θα γίνει καλό. Τελευταίος γρίφος. Εδώ παίζεις μόνος σου και η κατηγορία. Η κατηγορία είναι γλυκό. Κλείνουμε με γλυκό τρόπο. Λοιπόν, σήμερα 3 λεξούλες. Τα γράμματα θα μπουν τώρα είναι το σίγμα, το πι, το λάμδα, το τάφ και το α. Θα μπουν ασφαλώς όλα, θα μπουν όσα υπάρχουν. Λείπει από την παρέα το πι και το τάφ. Μόνο αυτά με μπισάβα. Μάλιστα. Θα πω το κάπα. Πρώτη επιλογή το κάπα. Το ρο. Το νι. Νι. Ναυτής. Νι, ναι, ναύτης. Έχεις μπαλαντέρ. Άλλο ένα γράμμα, άλλο ένα σύμφωνο. Θα πω και το μη. Ωραία. Και το φωνήεν Το ε. και το ε. Πάρα πολύ όμορφα. Καλή επιτυχία να ευχηθούμε. Πάμε στα γράμματα. Φανταστικά θα έλεγα
Σχεδόν το γευόμαστε, πες το. Βάφλες με κανέλα. Καλά. Το λιγότερο που πρέπει να κεράσεις είναι βάφλες με κανέλα, γιατί είσαι ο μεγάλος νικητής, ρε Σάβα. Συγχαρητήρια. Ο Σάβας που σήμερα από εδώ φεύγει θριαμβευτής για Βέρεια μέσω Hollywood, γιατί του είπαμε ότι μοιάζει και με 2-3 ηθοποιούς τουλάχιστον. Μαθαίνουμε ότι για τα επόμενα Captain America ψάχνουν stuntman. Δίνουν καμιά 100.000 δολάρια έτσι για να το κάνεις. Γιατί όχι. Ναι, καριέρα. Γιατί ο άλλος ο οποίος δεν θέλει να ξαναπαίξει το συγκεκριμένο ρόλο. Οπότε αναλαμβάνει ο Σάββας που το έχει. Σήμερα ήταν captain, όπως και να το κάνουμε. Κέρδισε και στην κανονική διάρκεια και βρήκε και τις βάφλες με κανέλα τόσο εύκολα που απλά δεν πήρε τελικά να τις ψάξει κιόλας εδώ πέρα. Ήταν τόσο καλός, το αξίζει και ο τελευταίος φάκελος και ό,τι έχει μέσα. 2,5. Και εγώ περιμένω που λέει και το τραγούδι. Εγώ περιμένω. Και εσύ περιμένεις. Μην περιμένεις άλλο. Πάρε άλλα 2, 4.555 για το Σάβα που επιστρέφει στη Βέρεια με ψηλά το κεφάλι, μεγάλος νικητής και φωνάζει μπαίνοντας όποιος γυρίζει. Κερδίζει.